έτσι λέει. Λα. Καλώς ορίσατε σε άλλο ένα Ούγκα Challenge. Κοντά μου σήμερα μια γυναίκα την οποία θα χαρακτήριζα ίσως τη μοναδική ή από τις λίγες showwoman στην Ελλάδα. Όμως και μάνα. Είναι εξαιρετικά εντυπωσιακή και δεν θέλω πραγματικά να την γλύψω ή να την καλοπιάσω. Μπέτι Μαγκύρα για να μου πει τον καφέ. Τι λέει. Θες να ανοίξω το στόμα μου. Mm-hmm. Ναι, λοιπόν θα το κάνω. Να. Μου αρέσει πολύ αυτό το τηλέφωνο, έχω να σου πω. Mm-hmm. Μήπως είναι η Ρωσιλία που άφησα τα παιδιλάκια μου πάνω στο Λουί Κέρζ, δεν ξέρω τι είναι αυτό και όλα. Κατόρζ. Πώς είναι? Κατόρζ. Ξέρεις ποιος ήταν ο Βασιλιάς Ήλιος? Ο Λουδοβίκος ο 14ος. Όχι. Πού να το ξέρεις? Πού να το ξέρω, ήμουν γέννητη. Το ξέρω όμως σίγουρα η Ματθίλδη. Πώς νιώθεις που όλοι σε λένε η αδερφή της Ματθίλδης, με σε τιμή μου και καμάρι μου. Είσαι στη σκιά της, πιστεύεις? Όχι. Την έβλεπες στους μικρομεσαίους? Βέβαια. Είχα πάει και στα γυρίσματα. Ποιον θυμάσαι από τα γυρίσματα? Ποιον άλλον. Πέρα από τη Μάρθα Καραγιάννη, αυτό που σούμενε ήταν η Ζωζό. Η κυρία Ζωζό Σαμποτζάκη. Με το κάτ του Δαλιανίδη, τα ρόλια ήταν ήδη στο κεφάλι. Αληθεύει ότι τη μύριζες να έρχεται τη Ζωζό? Εγώ. L'heure du temps. Όχι. Την ένιωθε από την παγέτα, γυάλιζαν την τύχη. Πού είσαι τώρα αυτή την περίοδο, τι κάνεις? Αυτή την περίοδο είμαι στον Αλφα, στο Όλα Παίζουν, 4 με 6 κάθε απόγευμα. Μαζί με τον Γιώργο Λιανό, την Αλέκα Καμιλά και την Κατερίνα Καινούριο. Λίτο. Θα την έβλεπες την εκπομπή σου, εσύ? Θα τη βλέπατε? Πώς να τη δω αφού την κάνω?